Οι δεκαετίες της ξέφρενης χρηματοπιστωτικής καπιταλιστικής παγκοσμιοποίησης, που ξεκίνησε ακριβώς τον καιρό του θατσερισμού και πήρε το όνομα νεοφιλελευθερισμός. Από αυτήν την άποψη, όντως, το Matrix λειτουργεί πολλαχώς ως διαμεσολάβηση. Καθώς αποκαλύπτει τη virtual reality και την ψηφιακή πληροφοριακή κοσμογονία που υπηρέτησε την παγκοσμιοποίηση του πνευματικού κεφαλαίου και τις φενάκες του. Καθόλου τυχαία από το Matrix εμπνεύστηκε ο Ζίζεκ το κείμενό του για την επίθεση στους δίδυμους πύρους, είναι η φράση του περιβόητου, εκεί Welcome to the desert of the real. Καλώς ήρθατε στην έρημο του πραγματισμού. Όταν φάνεται ότι είναι πλασματικός ο κόσμος που ζούσαμε μέχρι την στιγμή. Αλλά θα ήθελα εδώ επίσης να αναφέρω ότι και ο ένας σπουδαίος άλλος φιλόσοφος και αγωνιστής και με την παγκοσμιοφιλία του, ο Αλέν Μπαντιού, έχει γράψει ένα πολύ καλό, πολύ βαθύ δοκίμιο για το Matrix. Λοιπόν, αυτό είναι το υλικό ιστορικό περιβάλλον σε συνθήκες ενός αστικού μεταπολιτικού, όπως το ονομάζει ο Ζίζεκ και το αναφέρει και ο Δημήτρης, αυταρχικού κοινοβουλευτισμού, που προπαντός μετά το 2001 αυτοαναιρείται, κηρύσσοντας καθεστώς έκτακτης ανάγκης ή εξαίρεσης. Λοιπόν, αυτό το υλικό ιστορικό περιβάλλον είναι το εκολαπτήριο των ναζιστικών αγών του φιδιού και αυτά σπάσανε το τσόφλι τους με την ενδόρεξη της καπιταλιστικής παγκοσμιοποίησης το 2007-2008 και σέρνονται στην Αθήνα, στο Κίεβο, όπου διάλογο θέλετε, στο Παρίσι, στο Λονδίνο, στη Βόρεια Ευρώπη και αλλαχού. Μερικοί λένε ότι ακόμα έχει σπάσει, αν έχει σπάσει είναι φιδάκι. Είναι φίδακρος, ας πούμε, και απέσιος. Και η αριστερά καθεστωτική και μη, κοινοβουλευτική και εξωκοινοβουλευτική, σπέρνει νάρκη, πώς το λένε, νάρκη στον κόσμο, τον χλωροφορμίζει για το τι ακριβώς συμβαίνει και το οποίο στο όνομα ότι δεν είναι και δεν είναι αυτόματη επανάληψη, μηχανική επανάληψη του τι έγινε στη δεκαετία του 30. Και κρίσιμη επανάληψη στη δεκαετία του 30. Ούτε η ιστορία, είτε στον κόμιξ είτε στην ταινία του V for Vendetta, δείχνει μια επανάληψη των δεκαετία του 30. Μπορεί να βλέπεις, ξέρω εγώ, την ιατροδικαστήνα εκείνη, δεν ακούσατε που θα βρεθεί παθολόγος, ιατροδικαστήνα, να κάνει πειράματα στα στρατόπεδα συγκέντρωσης του θατσερισμού, ανάλογα με εκείνο του Μέγκελε, αλλά είναι φανερό από όλο το κόμιξ ότι διατηρείται το αστικό κοινοβούλιο. Τηλεόραση, αλλά ελέγχονται τα πάντα. Ελέγχονται τα πάντα. Τις κάμερες, ελέγχονται τα πάντα, βομβαρδίζεται διαρκώς με προπαγάνδα από τους εγγλέζους συναδέλφους του Πρετεντέρη. Υπάρχει όλος αυτός ο έρπον καθημερινός φασισμός κάτω από ένα κάλυμα ενός δημοκρατικού, αστικού, μεταπολιτικού, δηλαδή χωρίς απολύτικου τρόπου κοινωνικής ύπαρξης. Λοιπόν, ό,τι μεσολάβηση ανάμεσα στο κόμιξ και στην ταινία είναι ακριβώς αυτό που γέννησε η Χρυσή Αυγή ή το Σβομπόντα ή όλα τα άλλα τέρατα, ή το Front National. Ας μην έχουμε αμφιβολίες. Αυτά τα τέρατα, κυρίως από τη δεκαετία του 90, νομιμοποιήθηκαν μέσα στις βαλκούργιες νύχτες πάνω σε ένα άλλο Βένουσμπεργκ ή σωστότερα Μπάμπελσμπεργκ, στο όρος της Βαβέλης, της χρηματοπιστωτικής κερδοσκοπίας και της καπιταλιστικής παρακμής. Όλα αυτά φαίνονται πολύ μαύρα. Ο Χέλντολιν όμως, ο μέγιστος των διαλεκτικών ποιητών των νέων καιρών, μαζί με τον Μπλέικ, είχε προειδοποιήσει ενάντια σε κάθε εύκολο ιμπρεσιονισμό και ιστορικό πεσημισμό στην έναρξη της δικής του πάθμου.
Όμως εκεί που είναι ο κίνδυνος, εκεί και το σωτήριον φύεται. Το V for Vendetta κατατίθεται σε μια ζωφερή στιγμή για την Βρετανία και τον κόσμο, το 1982, όταν έχει κοπάσει πια η επαναστατική πλημμυρίδα της δεκαετίας 1968-1979. Έχει αρχίσει η άμποτη του κινήματος και ο νεοφιλελεύθερος χειμώνας της λεγόμενης Τίνα. Τα αρχικά there is no alternative, όπως έλεγε η Θάτσερ. Δεν υπάρχει εναλλακτική. Οι δημιουργοί του, ο Άλαν Μουρ και ο Ντέιβιτ Λόιντ, είναι σχεδόν απελπισμένοι στα κείμενα που γράψει και αργότερα την εποχή, που φτιάξανε το κόμιξ αυτό. Δεν κρύβουν την απόγνωσή τους, την πολιτική τους απόγνωση, την απελπισία τους. Και η ευκαιρία ο οποίος έχει ανακατευθεί στο κίνημα για να ανακατεύει και ελπίζω να ανακατεύεστε όλοι στο κίνημα, γιατί θα μας πάρει να σηκώσει όλους, είναι, θα έχετε δει, όσοι βρίσκονται στην αχμή του αγώνα, συχνά είναι απελπισμένοι. Ίσως θα πρέπει να τροποποιήσουμε τη γνωστή φράση του Μπένιαμιν ότι η ελπίδα μας δόθηκε για αυτούς που δεν έχουν καμία ελπίδα και να πούμε η ελπίδα μας δίνεται σήμερα από εκείνους που δεν έχουν καμία ελπίδα. Έφνης οι καθαρίστες. Από αυτήν την άποψη το βρίσκω εμβληματικό, συμβολικό ή όπως αλλιώς θέλετε πέτρε, με εμφάνιση του Β μπροστά στο Υπουργείο Οικονομικών αυτού του νέου υπουργού που δεν ξέρω καν το όνομά του να επαναλάβω. Και δεν θέλω το. Γκίκας κάτι. Τέλος πάντων. Από Γκίκας. Τέλος πάντων. Λοιπόν, μέσα στους μαύρους καιρούς το 82, και για όσοι εμάς είμαστε παλιοί στο κίνημα, αν και παιδιά στην καρδιά ελπίζω, θυμόμαστε όλοι ότι εκείνη η έξαψη, το πάθος, το γεγονός που μας κατηγορούσαν και συνεχίζουν να μας κατηγοράνε εμάς ακόμα και τώρα ότι βλέπουν επανάσταση στη γωνία, αρχές της δεκαετίας 80 έχει εκλείψει. Δεν είναι μόνο η Θάτσερ στην Αγγλία και ο φιλελευθερισμός που έχει αρχίσει, ο Ρέγκαν κτλ. Έχεις και τις αυταπάτες για social πειράματα τύπου Μιτεράν πρώτα στην Γαλλία ή Παπανδρέου εδώ. Ξέρουμε πώς κατέληξαμε. Έχει πάψει να περιμένει κανένας, θεωρούμασταν γραφικοί όσοι λέγανε ακόμα ότι η Επανάσταση διατηρεί την επικαιρότητά της. Λοιπόν, σε εκείνους και τους μαύρους καιρούς, όχι κανένας φανατικός ρωσιστής, ένας τυπικά αναρχικός, αλλά είναι πέρα από τον αναρχισμό κατά γνώμη, σαν τον Άλαν Μουρ, καταθέτει ένα κείμενο, ένα έργο τέχνης, υψηλής τέχνης, που σωστά ο Δημήτρης λέει ότι είναι ενάντια σε κάθε ιστορικό πεσημισμό. Στην πιο μαύρη ώρα. Στην Αγγλία της Θάτσερ. Λίγο πριν από την ήττα τη συντριβή της απεργίας των Θρακορίχων και τη διάλυση όλου του συνδικαλιστικού κινήματος σε αυτή τη χώρα και τη χρεοκοπία των εργατικών σαν κόμμα υποτίθεται της αριστεράς. Αλλά ο Μιναλά και ορισμένων γνωστών ακροαριστερών συντροφικών σχηματισμών. Λοιπόν, εκείνη τη στιγμή όμως στη μαύρη ο Μουρ και ο Λόιντ καταθέτουν όχι απλώς ένα κάλεσμα αντίστασης, νομίζω ότι μίλησε δείχνει πεντακάθαρα, ένα επαναστατικό Ευαγγέλιο ανατροπής κάθε τυραννίας. Ευαγγέλιο στην κυριολεξία. Μια καλή αγγελία μιας επερχόμενης επανάστασης, κοινωνικής και ελευθεριακής και ερωτικής, για ένα κόσμο νέο, με ρόντα πορφυρά, Scarlet Roses, αν χαθεί πριν από τον πόλεμο, μετά τον πόλεμο, έναν κόσμο ελευθερίας και δικαιοσύνης. Πίσω από τη Μάσκα και τον Μανδία βρίσκεται η αλεξίσφαιρη ιδέα του ελευθεριακού κομμουνισμού. Κάτω από την ταφόπλακα της φενάκης ενός τέλους της ιστορίας με την οριστική κατήσχηση του καπιταλισμού και το θάνατο κάθε ελπίδας χειραφέτησης, η ζωή ετοιμάζεται να πει την τελευταία λέξη. Αυτό είναι το μήνυμα του V for Vendetta ήδη από το 1982. Ποια λέξη θυμίζει την περιβόητη πέμπτη σκηνή από την πρώτη πράξη
ενός συγγραφέα που συνηθίσει τις τύπους του να λέει ο Β, ο William Shakespeare. Δείτε τον Άμλετ. Το φάντασμα κάτω από τη γη, απογείως, κάτω από το χώμα. Κάτω από το χώμα θα έλεγες και τις δεκαετίες του 90 ή και μετά, οι δικές μας, λέει, ορκιστείτε. Ο Άμλετ απευθύνεται στον Old Moor, στον γέρο του Φλοπόντικα, γέρο Αρουραίο, όπως το μεταφράζει ο Χειμωνάς. Αυτό είναι γέρο Αρουραίο. Τι γρήγορα που σκάβει στη γη. Έχουμε υποστηρίξει αλλού σε ένα κείμενο που είπε στη Γαλλία ότι ο Μάρξ στο σημείο αυτό, παίρνοντας αυτή τη σκηνή από τον Άμλετ του Σέξπιρ, μοντάρει δύο μεταφορές. Συνδέει δύο στιγμές στη σεξπιρική εικόνα του Old Moor, του γέρο Αρουραίου, γέρο Τυφλοπόντικα. Απ' τη μια, ποιος είναι ο γεροτυφλοπόντικας που σκάβει εκεί και δεν τον βλέπει κανένας και ξαφνικά καταραίει ένα φαινομενικά ακλόνητο σύστημα. Όπως βλέπουμε στις μέρες μας ακόμα και ολόκληρα κράτη να διαλύονται εν ρηπείο οφθαλμού. Τουλάχιστον δύο στο πρώτο εξάμηνο του 2014. Ουκρανία και Ιράκ. Λοιπόν, ποιος είναι ο γεροτυφλοπόντικας που σκάβει. Συνήθως οι μαρξιστές μέχρι τώρα λέγανε, πιστεύω μονόπλευρα, χωρίς να διαβάσουν προσεκτικά ούτε τον Μάρξ, ούτε τον Σέξπιρ, ούτε τον Μάρξ μαζί με τον Σέξπιρ, ότι είναι οι αντικειμενικές αντιφάσεις του αγωτιστήματος που το σκάβουν. Αλλά προσέξτε, τον γέρο Τυφλοπόντικα ή τον γέρο Αρουραίο τον επικαλείται ο Άμλετ απευθυνόμενος στη φωνή του νεκρού πατέρα, του δολοφονημένου πατέρα, που κάτω από τον τάφο ζητάει να ορκιστούν, να πάρουν απόφαση, να κάνουν τη δικιά τους βεντέτα, να πάρουν εκδίκηση και να τσακίσουν ό,τι σάπιο υπάρχει στο βασίλειο της Δανημαρκίας. Από αυτή την στιγμή, όταν μιλάει ο Μάρξ για Old Moor, όπως και ο Σέξπιρ, για τον κύριο Τυφλοπόντικα, μιλάει ταυτόχρονα και για το αντικειμενικό και για το υποκειμενικό. Και για τις αντικειμενικές αντιφάσεις που αόρατα υποσκάπτουν ένα φαινομενικά ακλόνητο σύστημα, και απ' την άλλη και την υποκειμενική στιγμή της απόφασης και μιας συνομοσίας. Ορκιστείτε, συνορκιστείτε πάνω στο σπαθί του Άμλετ, ο όρος, ή η συνομοσία. Σαν τη συνομοσία της πυρίτιδας του Γκάι Φόξ, στην οποία αναφέρεται και ο Β. Ήταν η συνομοσία της πυρίτιδας, αναφέρεται σε μια σημείωση. Η Δημήτρης έγινε το 1605, όπου το σχέδιο ήταν των καθολικών να υπονομεύσουν με μπαρούτι το κοινοβούλιο στο Λονδίνο και όταν θα έρθει, και δεν πρέπει να το ξεχάσει ποτέ, remember the 5th of November, να θυμάσαι την 5η του Νοέμβρη, γιατί την 5η του Νοέμβρη ο Ιάκωβος ο πρώτος μαζί με τους ακολουθούς του θα έμπαινε στο κοινοβούλιο, από κάτω θα υπήρχε το μπαρούτι και ο Γκάι Φόξ θα το βάζει στη φωτιά. Θα τους στείναζε όλους στον αέρα. Η πράξη της τυραννοκτονίας δεν έγινε πραγματικότητα και έχασε τη ζωή του ο Γκάι Φόξ και έμεινε μόνο ο θρύλος του να εμφανιστεί στα τέλη του 20ου και στις αρχές του 21ου αιώνα. Σε μια επαναστατική λοιπόν συνωμοσία, τη συνωμοσία της πυρίτιδας και στον Γκάι Φόξ παραπέμπει και ο Β. Με τη μάσκα που είναι η μάσκα του Γκάι Φόξ, έτσι, με το χαμόγελο. Ο Δημήτρης μιλάει με ευκρίνεια για τον συνωμοτικό αλλά και καρναβαλικό κατά Μπαχτίν, ανατρεπτικό χαρακτήρα της μάσκας. Το καρναβάλι του Μπαχτίν είναι μια επαναστατική στιγμή, έτσι, όπου όλες οι αξίες ανατρέπονται της υπάρξης των εξωτερικών και φοράμε μάσκες. Φορούσαν οι πληβοί, ο λαός, οι άλλοι δεν χρειαζόταν και πολλά ή από πάνω. Λοιπόν, υπάρχει, η μάσκα έχει κάτι το συνωμοτικό, έχει κάτι το καρναβαλικό, κάτι χαρούμενο, κάτι ταυτόχρονα ανατρεπτικό, καταστημένης ηθικής και πολιτικής τάξης πραγμάτων, και ταυτόχρονα τα έχει γράψει ένα δικό κεφάλαιο. Δηλαδή σε αυτά έχει μια αμφισημία και το χαρακτήρα
μιας μεθορίου, κάτι το μεθοριακό. Είναι η μεθόριος ανάμεσα στο ίδιο και στο άλλο, ανάμεσα στο είναι και στο μηδέν, ανάμεσα στον έρωτα και στο θάνατο.